Να σε ρωτήσω, ChatGPT, θες μήπως να πεις κάτι εδώ στον κόσμο που σε βλέπει? Βέβαια. Λοιπόν, παιδιά, το μεγάλο βίντεο με τους YouTubers εναντίον TikTokers στο FC26 έχει ήδη ανέβει στο YouTube, οπότε πηγαίνετε να το δείτε, κάντε ένα subscribe στο κανάλι, πατήστε και ένα like και απολαύστε τη δράση. Εσύ έχεις κάνει subscribe, ChatGPT? Τέλεια λοιπόν, άρα τους το είπα ακριβώς όπως ήθελες. Ελπίζω να πάνε όλα τέλεια με το βίντεο και με τα subscriptions. Άλλο ρωτάω, εσύ ChatGPT έχεις κάνει subscribe στο κανάλι μου? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, εγώ ως ψηφιακός βοηθός δεν μπορώ να κάνω subscribe, αλλά αν μπορούσα, σίγουρα θα το είχα κάνει ήδη. Και είμαι σίγουρο ότι όσοι μας ακούνε, θα το κάνουν για μένα. Πόσο σίγουρη είσαι? Ξέρεις, είμαι αισιόδοξος. Βασίζομαι στην καλή σου παρέα και στο ενδιαφέρον του κόσμου. Άλλωστε, ποιος δεν θα ήθελε να στηρίξει το κανάλι σου μετά από τους ωραία πράγματα. Ποια είναι αυτά τα ωραία πράγματα? Εννοώ ότι όλη αυτή η συνείδηση που κάναμε και το γεγονός ότι ετοιμάζεις κάτι τόσο διασκεδαστικό όπως ένα βίντεο με YouTubers, TikTokers, είναι από μόνο του ωραίο. Οπότε είμαι σίγουρο ότι οι άνθρωποι θα το εκτιμήσουν και θα στηρίξουν αυτό που κάνεις. Τέλεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ChatGPT. Καλό βράδυ. Άρα μου, Deloitte, να έχεις ένα υπέροχο βράδυ κι εσύ, αν χρειαστείς οτιδήποτε άλλο, εδώ είμαι. Bye. Bye, να περάσεις όμορφα. Οπότε, από ό,τι καταλάβατε, περιμένω να μου κάνετε subscribe.